Ωραία, ανέχω καινούργιο βίντεο μάγκες πριν έγινε κολλήλα. Γεια σας παιδιά, τέλος πάντων. Αυτό, μπαίνουμε 2v2 με το Διονύση, εγώ με το Διονύση και ο Γιώργος με τον Πέτρο. Δεν τους ξέρετε, να τους μάθετε. Εγώ δεν ξέρω το Κέβρι. Σκάσου. Τώρα Γιώργος θα πάει λόμπι επειδή δεν άλλαξε παπούτσια. Μη κάνεις έτσι πάλι το Γιώργο, θα σου κάνουμε κι εμείς. Γιώργο, τι μένα. Το πήραμε. Ωραία. Μην βάλετε χάβο. Θα σκερδίσουμε με αυτά τα όπλα, ρε. Άσε μας, είπε άσε μας. Νης είπε άσε μας. Έχω δεν παίζω στη tryhard μου θέση. Δεν είναι tryhard θέση, έχω πορεία. Κάτω στο πάτωμα. Στο πάτωμα. Όντως. 2v1, ο Κέβιν έχει φάει 135, μου πήγαν 2v1. Έλα ρε. Αυτός έχει φάει 135. Ναι, έχω φάει 135 λογικά. Άμα το έχει ποιο όνομα, Οκ. Άμα από πίσω πλατά, Χριστέ. Άχρηστε. Γκάμα πίσω πια τα άχρηστε. Νόκ ένας. Του κάνει 200. Να ξέρεις δεν χιλάρουμε μαγκές. Να μιλεί. Γιατί το είπα εγώ ρε φίλε. Το που διοργανωθείς του σπίτι. Μου πήρε εγώ πίσω πλάτα. Μάλιστα. Νόκ είναι. Άμα σας φάει έχετε όχι. 125. Πιάστηκα να μιλήσω. Καλημέρα. Όχι ρε, δεν πέτυχα τίποτα. Κράκο Πέτρος. Νόκο Πέτρος. Τον ενοχλώ. Μην τον ενοχλείς το φίλο. Μην με κάνεις. Σε γαμάω, δες από Δεν πίσω. έχει μισή live να είπα. Ναι, δεν έχει. Τι πέφτω. 200. 200. Περιμένετε λίγο! Τι κάνεις ρε! Αφήστε με να με κάνει revive. Ναι, σίγουρα Γιώργο. Αλλά κάτι τι κάνουνε. Δεν μας είπες ποτέ να περιμένουμε μπρο. Κάτσε ρε! Α, καλά. Το ζώο μου, δεν έρχεσαι καν. Μα κλέβω ρε μπρο, είμαι hacker. Ο άλλος βγήκε. Βγήκε ο άλλος ρε, δεν σε δω. Κλαψιάρης. Μπρο, μην με φάτε. Απλά δείτε λίγο πως έχει μείνει. Α, όχι, του κλείσε το κινητό, τη τηλεόραση η αδερφή του ρε. Κέβιν, μη κάνεις τίποτα. Πέτρο, μη μας φας. Μη μας φας. Ωραία, πριν έρθουν δίπλα σου. Να περιμένουμε να μας στείλει γκρουπ. Μην έρθεις δίπλα Μη μας. μας φας ρε. Φύγε, θα σου πατήσω χέντα. Φύγε. Μην έρθεις εδώ. Κέβιν, Φύγε ρε κάνε μαλάκα σε λέμε. Αυτό να τον κάνει. Τον έκανε. Άντε ρε μαλάκες.
Καλά, έτσι. Έτσι είσαι, Γιώργο. Έτσι είσαι. Γιατί δεν σε τρώγαμε τόσες ώρες. Γιατί δεν σε τρώγαμε τόσες ώρες και περιμέναμε. Για πες μου. Γιατί. Πρόσεξε να μην το κάνω. Γιατί σε περιμέναμε τόσες